Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή από το Ολυμπιακός News. Όπως καταλαβαίνετε, τα βίντεο θα είναι λίγο πιο αραιά, τώρα που δεν έχει και μεγάλη δράση στη Super League, όσο παίζουν οι εθνικές. Θα μιλάμε για μπάσκετ, το έχω αφήσει λίγο πίσω η αλήθεια είναι, αλλά καλό είναι να μιλήσουμε και γι' αυτό. Ο Ολυμπιακός έχει ε, δουλειά και εκεί πέρα, έχει προβλήματα, όπου να ανέχεται και το παιχνίδι το Παναθηναϊκό. Αλλά τώρα θα μιλήσουμε για ποδόσφαιρο και θα μιλήσουμε για μεταγραφές. Θα μιλήσουμε για το Ρέτσο και για το Γιάρεμτσουκ. Δύο παίκτες που ανήκουν στον Ολυμπιακό, αλλά δύο παίκτες οι οποίοι φαίνεται πως έστω και ένας από τους δύο θα φύγει το καλοκαίρι. Λοιπόν, ο Ρέτσο, όπως ξέρουμε, τα τελευταία χρόνια είναι ο ηγέτης στην άμυνα του Ολυμπιακού, είναι ο αρχηγός της ομάδας, ένας παίκτης αρκετά βελτιωμένος. Δεν κάνει τις γκάφες που έκανε όταν πήρε ο Ολυμπιακός στο Conference εκείνη τη χρονιά, που και πάλι στο τέλος ήταν πάρα πολύ καλός, κάνοντας μια εξαιρετική εμφάνιση στο τελικό απέναντι στην Φιωρεντίνα. Χτυπημένος κιόλας τότε, γενικά είναι ένας παίκτης ο οποίος χτυπάει αρκετά συχνά. Και τώρα φαίνεται πως έρχεται στον Γκάρδι και τον θέλει πάρα πολύ. Ο Ρέτσος έχει αγωνιστεί στη Γερμανία, μην ξεχνάμε, όταν είχε ξεκινήσει στον Ολυμπιακό ήταν πάρα πολύ μικρός. Νομίζω έπαιξε μία σεζόν και οριακά, μία μισή, ξέρω εγώ, κάπου εκεί. Πριν πάει στην Bayern Leverkusen, που δεν ήταν βέβαια η Bayern Leverkusen που είναι τώρα, αλλά δεν πάει, δεν ήταν μια ομάδα στη Γερμανία, την οποία τη σεβόντουσαν. Πήγε, δεν τα πήγε τόσο καλά εκεί πέρα, μετά πήγε στην Ιταλία, έχει αλλάξει ομάδες, έχει πάει και στη Βερόνα. Δεν έκανε την καριέρα που περιμένανε, δεν έκανε την καριέρα που περίμενε, επέστρεψε στον Ολυμπιακό και έχει βρει την υγειά του. Τώρα ο ίδιος θέλει να πάει στον Γκάρδι. Δεν το ξέρω. Στον Γκάρδι είναι σε μια πολύ καλή κατάσταση αυτή τη στιγμή. Είναι στις πρώτες ομάδες της Γερμανίας εδώ και 2 χρόνια περίπου, 2-3 χρόνια. Και σίγουρα αρκετοί παίκτες θα προτιμούσαν να πάνε εκεί πέρα. Ο Ρέτσος με όλα αυτά που έχει εδώ πέρα και έχοντας ήδη φάει τα μούτρα του φεύγοντας από τον Ολυμπιακό, μία φορά δεν ξέρω αν θα θελήσει να το ξανακάνει. Ο Ολυμπιακός ζητάει από την Στουτγκάρδη κοντά στα 15 εκατομμύρια ευρώ. Καλά, ακούσατε. Το ποσό είναι τεράστιο. Αν σκεφτούμε ότι είναι center back και δεν είναι και ο πιο μικρός ηλικιακά, δεν είναι μεγάλος. Δηλαδή έχει ακόμα μεταπολιτική αξία, αλλά δεν είναι 20-22 χρονών. Είναι ο μεγαλύτερος στόπερ του Ολυμπιακού. Νομίζω είναι γύρω στα 27-26, κάπου εκεί. Η Στουτγκάρδη, η οποία ήθελε τον Κωνσταντέλια, μην ξεχνάμε, το καλοκαίρι δεν τον πήρε. Οπότε θα μου φανεί δύσκολο τώρα να δώσει τέτοια λεφτά για τον Ρέτσο. Δεν πήρε τον Κωνσταντέλια λόγω των χρημάτων. Γιατί δεν είχε να δώσει αντίστοιχα νομίζω χρήματα για τον Κωνσταντέλια, λίγο παραπάνω πρέπει να ήταν, κοντά στα 20, αν θυμάμαι καλά. Μπορεί να κάνω και λάθο, δεν έχω ασχοληθεί τόσο πολύ με το ρεπορτάζ του Πάου, αλλά θυμάμαι ότι είναι γύρω στα 20 εκατομμύρια και μιλάμε για ένα παίχτη ο οποίο έχει πολύ μεγαλύτερο ταλέντο από τον Ρέτσο και σίγουρα πολύ μεγαλύτερη αξία στο μέλλον, να τον πουλήσει δηλαδή στο μέλλον του Γκάρντεν περισσότερα χρήματα. Γιατί είναι και επιθετικό, α αρχίσουμε και από εκεί. Αυτά για τον Ρέτσο, που θα έχει ενδιαφέρον να δούμε τι θα γίνει με την περίπτωσή του. Τώρα πάμε για τον Γιάρεμτσουκ να μιλήσουμε. Ο Γιάρεμτσουκ ήρθε στον Ολυμπιακό όντας ένας σέντερφορ που είχε περάσει κάποιες καλές στιγμές στην καριέρα του. Ήρθε σε μια πολύ κακή στιγμή όμως. Έχει αγωνιστεί στη Βαλένθια εκείνη την περίοδο, δεν τα πήγαινε καλά. Ουσιαστικά η μόνη χρονιά που τα πήγαινε καλά ο Γιάννη στην καριέρα ήταν στην Γκένγκ. Στη Γάνδη, δεν θυμάμαι, σε μία από τις δύο ομάδες. Έχει περάσει και στην Πενφύκα ως βασικό σεντερφόρ, δεν τα πήγε καθόλου καλά. Στον Ολυμπιακό ξεκίνησε άσχημα, αρκετά. Βάζει ένα υπέροχο γκολ τον Παναθηναϊκό. Δεν φεύγει από την ομάδα τότε. Τον κρατάει ο Μαρινάκης, τον κρατάει με τη Λίμπαρ. Να φανώ τον ήθελαν ομάδες στην Τουρκία. Ο ίδιος ήθελε να μείνει, έμεινε. Βοήθησε πάρα πολύ σαν δεύτερος επιθετικός πέρσι. Φέτος έρχεται το Ταρέμι. Ο Γιάρεμτσουκ παίρνει πάρα πολύ χρόνο. Όταν παίρνει χρόνο δεν κάνει κάτι τρομερό, να φέρουμε στο κύπλο που βάλει 2 κολλάρες και μένει πίσω. Φεύγει, πάει στη Λιόν, η οποία Λιόν έχει πάρα πολλά οικονομικά προβλήματα, έχει ξεπουλήσει. Πρώτα αυτά στέκεται καλά, έχει πάρει και τον Έντρικ της Ρεάλ, δανεικό και αυτόν, γιατί δεν μπορεί να αγοράσει παίχτη. Έχει και τον Γιάρεμτσουκ, να αγοράσει τον Έντρικ δεν υπάρχει καμία πιθανότητα, δεν έχει τα λεφτά. Εκτός αν η Ρεάλ πει εντάξει δεν με ενδιαφέρει πια για τον Έντρικ, που μιλάμε ότι ο παίκτης θα γίνει
παιχταράς, αλλά εντάξει, η Real έχει ήδη πολλούς παιχταράδες. Προφανώς κάποιον θα αφήσει πίσω, δεν θα είναι ο πρώτος ο Έντρικ. Να θυμίσουμε, ο Χακίμι δεν έπαιζε στη Real Madrid της, άλλο που τώρα θέλει να επιστρέψει. Ο Γιάννη Τσουκ όμως είναι μια μεταγραφή που θα μπορούσε να την κάνει. Να δώσει δηλαδή γύρω στα 5 εκατομμύρια, όπως λένε ότι είναι η ρήτρα, και να τον αγοράσει συν 1,5 εκατομμύριο περίπου που είναι ο μισθός του Ουκρανού, συν 1,5 εκατομμύριο που είναι το ενίκιο, αν θέλετε να το πούμε έτσι, λεφτά που έχει δώσει ήδη η Λιόν στον Ολυμπιακό για να αγωνιστεί ο Γιάννη Τσουκ εκεί 6 μήνες. Δεν νομίζω πως το χάλασε τον Ολυμπιακό αυτό το 1,5 εκατομμύριο. Καθόλου κιόλα. Αν καταφέρει και τον πουλήσει με αυτά τα λεφτά, θα έχει βγάλει και κέρδο. Θα μου πείτε, δεν έβγαλε κέρδο από τον Βέλτερ, θα βγάλει τον Γιάρεψουκ. Τι να σα πω. Πάντως θα μου φανεί δύσκολο ο Ουκρανός να θελήσει να μείνει στον Ολυμπιακό όσο υπάρχουν οι Ελκαμπή και τα Ρέμι, γιατί ξέρει ότι θα είναι πάλι τρίτος. Ενώ στη Λιόν είναι πιο άνετος, είναι πιο εύκολο να σκοράρεις. Στη Γαλλία μπορεί να προτιμάει και τη ζωή εκεί πέρα. Σίγουρα προτιμάει πάντως το πρωτάθλημα. Είναι το πιο λογικό. Είναι ένα πρωτάθλημα μέσα στα 5 κορυφαία και ξαναλέω, είναι ένα πρωτάθλημα πολύ πιο εύκολο για τους επιθετικούς, αφού οι άμυνες είναι πιο ανοιχτές. Αυτά λοιπόν για τώρα. Μην ξεχνάτε like, subscribe και από κάτω τις δικές σας απόψεις για να γίνεται συζήτηση. Καλή συνέχεια.